ξεναγείται στην αυτοκρατορική αυλή, όπως ακούσαμε που του λέει εδώ πέρα ο ξεναγός ή η διερμηνέα στα αγγλικά. Πριν από λίγο μπήκαμε και σε ένα κτίριο, θα υπάρχει μια συνεργασία, όπως μάθαμε, του Ινστιτούτου Τεχνολογίας της Κρήτης με την αρχή εδώ πέρα και την εκδήλωση των μνημείων μέσα στην απαγορευμένη πόλη. Έχει περάσει πάρα πολλά μνημεία ο Πρωθυπουργός. Είναι πάρα πολύ μεγάλο το πράγμα εδώ πέρα, όπως φαίνεται. Πολλές φορές για να τη γυρίσει την πόλη. Θα έχουν επιλέξει οι αρμόδιοι μικρότεροι, δηλαδή να κάνουν σήμερα εδώ πέρα. Ο Πρωθυπουργός θα υπάρχει σε πάρα πολλά μνημεία, ενημερώνεται από τους διερμηνείς. Είναι εδώ και ο Κινέζος πρέσβης. Όλη η ελληνική αποστολή βεβαίως. Βλέπετε πίσω τον κύριο Πιτσιόλα, είναι εδώ ο κύριος Σταθάκης, η κυρία Βασίλη, ο κύριος Μπαλτάς λίγο και πίσω. Έχουν τη δική τους ενημέρωση γύρω από τα μνημεία. Και σήμερα ολοκληρώνεται η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στο Πεκίνο. Μετά από εδώ δηλαδή το πρόγραμμα τελειώνει και αναχωρούμε το μεσημέρι για τη Σαντζάι. Είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα που μας στέλνεις, Αντώνη, αυτή τη στιγμή. Ζωντανά λοιπόν από την απαγορευμένη πόλη βλέπουμε την ξενάγηση που γίνεται στον Πρωθυπουργό και σε όλο το επιτελείο εκεί. Ο οποίος φαίνεται ενθουσιασμένος, έτσι. Είναι λογικό, βέβαια. Μα είναι απίστευτο. Κοίταξε τώρα, είναι εμπειρία το να επισκεφτείς την απαγορευμένη πόλη, γενικότερα την Κίνα, έτσι. Γιατί είναι όχι μόνο ένας από τους αρχαιότερους πολιτισμούς, αλλά έχει και πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Ακριβώς, δεν είναι ένα ταξίδι που μπορείς να το κάνεις συχνά. Και σίγουρα η επίσκεψη στην απαγορευμένη πόλη είναι κάτι μοναδικό, είναι μια μοναδική εμπειρία. Έχουμε κάτι και ταξιδιωτικά, δηλαδή αποκλειστικά να το δει κανείς. Έτσι είναι, προφανώς. Πέραν των προσδοκιών που υπάρχουν για την εμβάθυνση της συνεργασίας μεταξύ των δύο χωρών. Και μιλώντας για αυτό που λέει τώρα η Έλλη, έχουμε κάποια στοιχεία τώρα περαιτέρω σε σχέση με χθες σχετικά με τις συμφωνίες, Αντώνη? Ναι, κοίταξε να δεις. Υπήρχαν υπογραφές των συμφωνιών και έχουν λίγο πολύ γνωστές σε σχέση με την προώθηση του τουρισμού, της ανάπτυξης του πολιτισμού. Από εκεί και πέρα, τώρα βλέπουμε ότι ο Πρωθυπουργός χαιρετάει τον ξεναγό και την τελείωσε την αγγλική στην απαγορευμένη πόλη. Στο αυτοκίνητο προκειμένου να μεταφερθεί στον από διαμένη. Το μεσημέρι είναι η συνάντηση με τον Πρόεδρο. Η συνάντηση με τον Πρόεδρο θα ακολουθήσει μετά. Θα υπάρχει ένα κενό, περίπου μία μισή ώρα. Αμέσως μετά ο Πρωθυπουργός θα συναντηθεί και με τον Πρόεδρο και μετά αναφορούμε για την Σαγκάη.